Νάτες οι ρίγανες. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς? We're not gonna pay 100 euros for laundry. 100 euros? Η 8η μέρα του ταξιδιού μας βρίσκει στο γραφικό Chefchaouen. Ετοιμαζόμαστε να κάνουμε την πρώτη μας χωμάτινη διαδρομή, πρώτη επί αφρικανικού εδάφους. Η μέρα φυσικά ξεκινάει με ένα υπερπλήρες πρωινό για να πάρουμε δυνάμεις. Αποχαιρετούμε το Chefchaouen. Ήταν πανέμορφο. Είναι πάρα πολύ τουριστικό μέρος, αρκετά προσεγμένο. Τα στενά του αυτά, η αγορά του είναι, δεν ξέρω, από τις καλύτερες στο Μαρόκο, αν όχι η καλύτερη. Ο κόσμος πολύ φιλικός, κανένα πρόβλημα απολύτως, νιώθαμε ασφάλεια. Είμαστε λίγο έτσι μουδιασμένοι να δούμε τι ακριβώς θα αντιμετωπίσουμε. Γιατί όλες οι διαδρομές που βρήκαμε είναι από κάποιους αναβάτες που δεν τους ξέρουμε, που τις έχουν κάνει. Οπότε βασιζόμαστε στην εμπειρία τους. Δεν μπορούμε να έχουμε ακριβή εικόνα ή κάτι πολύ αξιόπιστο για το τι πρόκειται να συναντήσουμε. Είναι πολύ σημαντικό πως δεν θα κάνουμε τρέλες και απροσεξίες. Όταν κάνουμε χώμα σε ένα ξένο μέρος, και τόσο ξένο όσο αυτό, τόσο απομακρυσμένο όσο αυτό, κάνουμε πολύ συνετά, ώστε να αποφύγουμε τα απρόοπτα. Μια χαζοπτώση να έχουμε και να κοπεί μια μανέτα, θα τραβιόμαστε για όλο το υπόλοιπο ταξίδι. 3 days later. Ξεμπαζώνει! Δεν κρατιέται το εργαλείο. Οπ! Να τα παιδιά. Από πού είναι οι φίλοι μας? Ισπανοί. Hey guys, where are you going? Fes? On road or off road? Mixed. We're going to do now off road from here to Fes. Yeah. Off road. Yeah. Extra gasoline, just in case. It's a big truck. It's 9 hours. 9 hours. Yes. 250 kilometers. Οι Ισπανοί λοιπόν δεν πίστευαν στα αυτιά τους ότι φτάσαμε μέχρι εδώ οδικώς από την Ελλάδα. From Greece. Greek. Grecia. Yes. Yeah. All the way from Greece, desde Grecia, tío. Yeah. Pero me voy a cambiar ruedas varias veces. Okay. Nice to meet you. To meet you. Have fun. Κοίτα, δες ο άλλος έβαλε και μάσκα, λες. Τι λέει, γιατί όχι? Λες και πού θα πας ρε. Έλαντε. Ούτε 9 ώρες. Ούτε 9 ώρες δεν είναι σήμερα. Μέχρι να ξεκινήσουμε θα φτάσουμε. Με το που ξεκινήσαμε τη διαδρομή μας και βγήκαμε λίγο έξω από την πόλη, μας περίμενε μια μεγάλη έκπληξη. Πηγαίνουμε να ξεκινήσουμε τη χωμάτινη και ο Γιάννης κάτι παρατήρησε εδώ πέρα. Νάτες οι ρίγανες. Συναντήσαμε φυτίες χασίς ακόμα και πάνω στο δρόμο. Έτσι, μέσα στη μέση του δρόμου. Άντε ρε φιλέ, έτσι χύμα φάτσα φόρα, Τι λες ρε. Τι λες ρε. Αιτής του παραδείσου, ό,τι πόρτα. Τι κάνεις ρε Μπατζόγια. Τον τρελό όνομα να δώσεις. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς? Τι χάζω, μέσα τσάκια. Στην αρχή είδαμε λίγες, αλλά καθώς συνεχίζαμε τη διαδρομή μας, διαπιστώσαμε ότι ήταν κυριολεκτικά αμέτρητες. Λες και το τρώνε ρε μαλάκα.
Τι το κάνουνε τόσο ρε μαλάκα. Τι το... Αχ, μυρίζει. Απίστευτο, δείτε εδώ. Σαν να είναι καλαμπόκια. Όλες οι εκτάσεις, ό,τι βλέπετε πράσινο στο βουνό είναι χασίς. Να κάτι που δεν θα δείτε στα ντοκιμαντέρ. Το Μαρόκο είναι μια χώρα που ανέκαθεν καλλιεργούσε κάναβη παράνομα, αλλά από το 2021 και μετά έγινε νόμιμη για θεραπευτικούς και κοσμητικούς λόγους. Πλέον είναι μια από τις κορυφαίες χώρες στον κόσμο στην παραγωγή κάναβης. Φυσικά αυτή μας η ανακάλυψη μονοπόλησε τη συζήτηση στην ενδοεπικοινωνία για το μεγαλύτερο μέρος της διαδρομής. Ένα πιτσιρίκι είναι ξαπλωμένο μες στα χορταράκια παραπονεμένα. Το βαπόρι απ' την Περσία, το βαπόρι απ' την Περσία πιάστηκε στην Κορινθία. Δίπλα λίγοι εξαφανίστηκαν. Ρε τους κερατάδες, φύγανε μπροστά και τρώω τη σκόνη τους. Το χώμα ξεκίνησε και αφού διανύσαμε τα πρώτα μέτρα, ξεμουδιάσαμε, χαλαρώσαμε και αρχίσαμε να το απολαμβάνουμε. Αρχίσαμε επιτέλους να χαιρόμαστε τις μηχανές μας που ήταν οι πλέον ιδανικότερες για αυτό το τερέν. Πέτρα, σκόνη, αυτό είναι το τερέν. Όχι το ιδανικότερο, αλλά εντάξει. Μαρόκο είμαστε, τι να είχε. Λάσπη. Ο τόπος ο Εντουράς ξεχύθηκε. Ξεχύθηκε, δεν το προλαβαίνουμε. Πολλές φορές κατά τη διάρκεια της ημέρας μας απορρίσαμε ποιος έβγαλε αυτή τη διαδρομή και την ανέβασε στο ίντερνετ. Από την άλλη, απορρίσαμε και με τους εαυτούς μας που διαβάσαμε για μια διαδρομή χωρίς να έχουμε κανένα παραπάνω στοιχείο και αποφασίσαμε να την κάνουμε. Πού τη βρήκαν ρε παιδιά αυτή τη διαδρομή? Μπήκα στραβά σε ένα νεροφάγωμα και πήγα να τη φάω. Όχι, δεν έπεσα, αλλά πήγα. Λέγε φίλε, πώς το βλέπεις? Δεν είναι κάτι. Δεν μου λες, με τη στολή αυτή δεν έχεις σκάσει? Εντάξει, έχει ανοιχτούς αεραγωγούς αυτά, μπρος, πίσω, αριστερά, δεξιά. Για γύρνα πίσω να δω. Εντάξει, παντού είσαι αριζόμενος. Ωραίος ρε φίλε, 4 εποχών είναι αυτή. Ωραίος. Εντάξει, εσύ με τα καλοκαιρινά τι να καταλάβεις. Η θερμοκρασία ήταν αρκετά υψηλή και ο δρόμος είχε αρκετή σκόνη και πέτρα. Κάνοντας όμως αυτή τη διαδρομή, πέρα από την περιπέτεια, μπορούσαμε να δούμε την επαρχία και να ξεφύγουμε από τις μεγάλες και τουριστικές πόλεις. Τα περισσότερα χωριουδάκια που συναντούσαμε ήταν με ελάχιστους κατοίκους και φαινόντουσαν ξεχασμένα από το Θεό. Κάναμε στάση να απολαύσουμε την υπέροχη θέα. Έχουμε κάνει γύρω στα 200 χιλιόμετρα απόσταση και συνεχίζουμε όπου γυρίσουμε το μάτι μας και βλέπουμε χασίς.
Αυτά είναι ρε φίλε. Ναι, και άλλη φωτογραφία, έλα. Τι, μήνυμα θέλει να στείλει. Χορτάσαμε χώμα ρε παιδιά. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα διάλειμμα και σταματήσαμε στο καφενείο από ένα από τα χωριά που συναντήσαμε. Δεν νομίζω οι ντόπιοι να είχαν δει πολλές φορές ταξιδιώτες στα μέρη τους. Παρ' όλα αυτά ήταν αρκετά φιλικοί. Έχει παγωτά, ό,τι θέλετε. Κοκακόλα. Coke. Κόκα. Hello. Coffee? Arab coffee? Yes, two. Έλα. Coca-Cola, ρε φίλε, ένα αμερικανάκι. Έτσι, πάρουμε δυνάμεις. Εδώ. Αράβικος καφές. Ή ελληνικός, ή τουρκικός, ή κάθε χώρα το λέει διαφορετικά. Ρε, σε έφυγε ζάχαρη. Τι έχουμε εδώ? Πορτοκαλάκι. Ρε, φτάνει ρε, θα πάθετε τίποτα, εμείς ηλεκτρολίτες, ρε, θα πάθετε τίποτα. Τι τίποτα ρε, σήμερα πήραμε ρε. Θα πάθετε τίποτα. Μετά το βράδυ δεν μπορώ να περπατήσω λέει. Ενώ εμείς... Δείτε εδώ. Βάζουμε ένα λαστιχάκι για να φορτίζουμε όσο οδηγάμε να μην φεύγει η μπαταρία. Έξυπνο, καλό. 40 χρόνια φούρναρης. Άσφαλτος! Να δούμε λίγο και άσφαλτο. Δεν χορταίνεις εσύ, δεν χορταίνεις. Το γουρούνι λάσπη θέλει που λέει και η παροιμία. Γεια σου καπετάνιε. Hello, φες. Yeah. Ο μήνας είναι 9. Τούφα το ντουμάνι. Όπο τα ψάρια, κοίτα πως είναι μέσα. Φάτε μάτια ψάρια. Το φιλαράκι φάει και άμα δεν σε πιάσει τέτοιο να μην με λένε Γιάννη. Κάπου εκεί συναντήσαμε και μία εικόνα που είχαμε δει μόνο σε αστεία βιντεάκια και ποτέ από κοντά. Τα βανάκια που είναι τόσο ασφιχτικά γεμάτα με κόσμο που ακόμα και οι πόρτες δεν κλείνουν και ο κόσμος κρέμεται απ' έξω. Είναι τίγκα. Τίγκα. Κάνε ρε παιδιά, πόξο κάθονται. Πιαστείτε καλά παιδιά. Εμένα αρχίζουν και σε γνώνουν και τα χείλη μου. Δίπωσες λίγο λαμπροζάν προτετίβο. Λαμπροζάν, πατσαλίδης, κανένα διάρρη φορές στα χείλη και στα κάνει μέλι του με το πολυέλαιο. Έχει 39 βαθμούς Κελσίου. Όπως λέει και ο Γιάννης, είναι σαν να μας χτυπάνε με το πιστολάκι των μαλλιών. Έχουν στεγνώσει όλα πάνω μας και ανυπομονούμε να πάμε να χαλαρώσουμε λίγο. Αλλά ήταν πολύ γεμάτη μέρα. Το φες, επιτέλους. Γεια χαρά. Πώς είστε ρε παιδιά? Μισό χωριό είναι εκεί μέσα. Α, έχουμε γάμο. Αυτά είναι τα τείχη γύρω από την πόλη. Εμείς θέλουμε να πάμε στην παλιά πόλη, στη Μεντίνα που λένε. Εκεί πέρα είναι το πιο γραφικό κομμάτι της κάθε πόλης. Τώρα η καινούργια πόλη μπορεί να περάσουμε, αλλά δεν είναι αυτό που θέλουμε να δούμε. Το Φες είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη στο Μαρόκο και θεωρείται η πολιτιστική πρωτεύουσα της χώρας. Άρα και να το πάρει και να τρέξει, σου πω εγώ. Hello. Hi sir. Coke, zero? Normal Coke. No, normal. And water, cola. Water Three cola. big two. Two big water. Yeah. Three cola. Τι κόλλα. Εδώ ο αρχηγός δεν τον βλέπω καλά. Σώνα. Το είπε το πείμα. Ξανά προς τη δόξα τραβά. Ας το ξέρεις. Τι είναι αυτό που πήγαινε πολύ καλά. Τι έπατε. Τα λέπα από Και μια κοκακόλα ρε σοκ. Βρήκαμε ένα ξενοδοχείο. Πάμε λίγο πρωτού το κλείσουμε, πάμε να δούμε λίγο τι παίζει για να μην την πατήσουμε. Το κύριο μας θέμα είναι το πάρκινγκ, κατά τα άλλα είμαστε εύκολοι, δεν έχουμε ιδιαίτερες απαιτήσεις.
Όπως συνέβη και την προηγούμενη μέρα, το ξενοδοχείο που διαλέξαμε από το ίντερνετ, παρόλο που στην περιγραφή έλεγε ότι έχει πάρκινγκ, όταν φτάσαμε εκεί διαπιστώσαμε ότι δεν είχε. Όταν ζητήσαμε το λόγο από τον ρεσεψιονίστ, μας είπε ότι το βάζουν επίτηδες στην περιγραφή για να έρχεται ο κόσμος. Κάπου εκεί πετύχαμε έναν Μαροκινό, ας τον πούμε καλοθελητή, ο οποίος ανέλαβε με το έτσι θέλω να μας βρει ξενοδοχείο. Εν τέλει, με δική του πάλι πρωτοβουλία, διαπραγματεύτηκε με ένα 5-στερο ξενοδοχείο που είχε δικό του ασφαλές πάρκινγκ. Κατάφερε μια ομολογουμένως πολύ καλή τιμή, οπότε αποφασίσαμε να μείνουμε εκεί. Άλλωστε, λίγο πολυτέλεια και άνεση, μετά από τόσες μέρες στο δρόμο, δεν έβλαψαν ποτέ κανέναν. Τσαλίδι δυνατό. Έτσι. Το 470-170 ευρώ. Θα γίνει και άλλο ψαλίδι, το λέω εγώ. Thank you very much. Thank you very much. Για τέτοια είμαστε ρε φιλαράκι, για τέτοια είμαστε. Πάμε και τραβιόμαστε εκεί στα χώματα και στα λαγκάδια. Κοκτέιλ with alcohol. No. Μετά από μια πολύ όμορφη αλλά κουραστική μέρα, 240 χιλιόμετρα χώμα, μας πήρε κανένα 8ωρο να το κάνουμε, απολαύσαμε θέα και τώρα θα χαλαρώσει το κορμάκι μας. Η χαρά μας κόπηκε απότομα όταν επιστρέψαμε στο δωμάτιο και ζητήσαμε από το room service να δώσουμε για πλύσιμο κάποια από τα άπλυτα που είχαμε. Ενώ στην αρχή μας είχαν πει ότι είναι δωρεάν, μετά από λίγο ήρθαν και μας ζητούσαν 100 ευρώ για το πλύσιμο των ρούχων. We're not gonna pay 100 for laundry. For laundry we can pay 2 euros, 5 euros, 10 euros, but not 100 euros for laundry. So the housekeeping make a mistake. He gave it to you before. Yeah. Bring them back. 100 euros for laundry. Yeah, they already put it in the machine. Yeah, bring them. We're not gonna pay 100 euros for laundry. 100 euros. So how much you want to pay? On the phone you said nothing, but we would give like a tip. Nothing for quick laundry, not for nothing. I didn't know. 100 euros. Τι έχει γίνει? How we spend in 2 days. We can give a tip, but bring them back. We're not gonna give 100 euros for laundry. They put it already in the machine. Bring it. Bring them wet. I don't know, but that's way too much. 100 euros for laundry. That's how a washing machine costs. You want to pay half? No, sorry. So not even 20 euros. Πολύ σκληρός. Πολύ σκληρός. Bring them back. Δεν είναι δυνατόν, ρε. Τι έγινε? 100 ευρώ είναι να πληρώσουμε για το πλύσιμο και των ρούχων. Επειδή είναι το αδάκι, τι κάνω. Θα μας τα φέρει τώρα βρεγμένα χάλια τα ρούχα. Βρε, θα στα φέρει. 5 ευρώ θα πάρει. Κατάλαβες τι λέει. 60 dirham, 6 ευρώ, έχει το πλύσιμο ενός παντελονιού. Είστε καλά. Τι θα το κάνω, τίποτα παρθένες στο ποτάμι. Ρε, φέρ τα πίσω. Και τι ήθελα για να πληρώσουμε τα ρούχα 100 ευρώ. Ναι, τα αφήνουμε και φεύγουμε. Θα αγοράσουμε ρε μαλά. Για βρακιά και κάλτσες. Αφού δεν καταλάβαινα. Έλεγα 10 ευρώ. Νο μου λέει 100. Άχι, λέω 10. Σε ευρώ. 10 ευρώ. Όχι, μου λέει 100. Ρε, λέω είσαι καλά. Και τι θα τα φέρει πίσω. Φέρε τα πίσω βρεγμένα της λέω. Βγάλε από το πλυντήριο. Λέει πώς θες να πληρώσεις, τα μισά. Όχι, λέω ούτε 20 ευρώ βέβαια. 5 ευρώ. Τι τραβάμε κι εμείς τα 5 ρε να πούμε. Και τους είπα στην τελική, σταματήστε το πλυντήριο να τα πάρουμε. Και τι είπε? Δεν γίνεται, λέει, δουλεύει το πλυντήριο τώρα. Και όλα, σταμάτω. Δεν μπορώ να το σταματήσουμε. Γιατί το πλυντήριο τι έχει, κερματοδέκτη, πόσα βρακιά ρίχνουμε μέσα. Ρε μαλάκα, πες 30 ευρώ άμα θέλει. Τι 30 ευρώ? Δεν τα έπλαινα. Τι 30 ευρώ? Δεν έκανε μαλάκα. Τι ρε φίλε, για 5 βραγιά και 5 κάλτσες. Εγώ δεν δώσαμε τίποτα κουστούμια ή σιδέρωμα. Εν τέλει, μας πιάσαν στο φιλότιμο ότι θα πλήρωναν αυτοί από την τσέπη τους αν δεν πληρώναμε εμείς, και παρόλο που ξέραμε ότι μας εκμεταλλευόντουσαν, δώσαμε 25 ευρώ για να ξεμπερδέψουμε. Με το που βγήκαμε από το ξενοδοχείο για να πάμε να εξερευνήσουμε την πόλη, ο καλοθελητής από πριν μας είχε στήσει καρτέρι και άρχισε να μας ξεναγεί με το ζόρι και πάλι. Μας έχει πάρει αγκαζέ το φιλαράκι μας ο Μαροκινός, με το ζόρι δηλαδή,
να μας ξεναγήσει. Βρε, δεν θέλουμε, του λέμε, όχι από εδώ, από το ένα το άλλο. Εν τέλει, επειδή η Μεντίνα είναι πραγματικά χάσιμο, δηλαδή είναι τέτοια εδώ δρομάκια, τα οποία το Google ούτε καν δεν τα έχει, δεν μπορείς να επλογηθείς μόνος σου. Τέλος πάντων, μας πάει τώρα σε κάτι αξιοθέατα, περνώντας μας μέσα από τα μαγαζιά στα οποία συνεργάζεται για να ψωνίσουμε. Αλλά εντάξει, οκ, δεν ψαρώνουμε. Πάντως οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε ότι ήξερε το παραμικρό στενό απ' έξω και ανακατοτά. Είσαι καλά. Αυτός, φίλε, ό,τι θες σε βρίσκει. Μιας και τον είχαμε παρέα, του έπιασα την κουβέντα για τις συνθήκες που ζει ο κόσμος στο ΦΕΣ. Αυτό που με προβλημάτισε ήταν η αιμονή του στο να λέει πόσο πολύ αγαπούσε τον βασιλιά. Τα συμπεράσματα δικά σας. What's your name? Maher. Maher? Maher, yes. Maher. How old are you, buddy? 35. People happy here? Happy, very happy. We love our king. Everything good. You love him or you have to love him? No, we love him from the heart. Really? Yes, of course. Why is that? Because we have the best king in the world. Yeah, but why do you say that? Because I love him from my heart. Η Μεντίνα του ΦΕΣ αποτελεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς και είναι ένας από τους μεγαλύτερους πεζοδρόμους στον κόσμο. Υπήρχαν κάθε λογής μαγαζάκια και πλανόδιοι πολιτές, αλλά αυτό που μας έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση ήταν οι ανύπαρκτες συνθήκες υγιεινής και ότι η Μεντίνα ήταν γεμάτη με σκουπίδια. Καλά που το φιλαράκι ο Σόφος είναι στα καλά του και δεν πεινάει πολύ όπως στην Νορβηγία. Αλλιώς θα τον είχε φάει αυτόν. Αν δεν τρώγαμε πρωινό τη μέρα, τώρα θα είχαμε μπει και Μας πάει ρε παιδιά. Τι γίνεται ρε παιδιά? Ωραία. Έρχεστε? Τι το βγήκες? Όχι. Η πρώτη μας στάση ήταν στην παλαιότερη συνοικία της πόλης, στο μεγαλύτερο και ένα από τα παλαιότερα βυρσοδεψία στον κόσμο, σχεδόν 1000 χρόνων. Λοιπόν, παίρνουμε μαζό σαν εμέντα να τη μυρίζουμε για να μην λιποθυμίσουμε από την άσχημη μυρωδιά. Σόπα, Ήδη μας έρχεται που είμαστε τα σκαλιά. Για να δούμε. Ωραία, φίλε. Αυτό είναι το πράγμα που μυρίζει όλη η πόλη. Ρε παιδιά, δείτε μάτι μου, ψοφή μου μυρίζει. Τι ωραία. Πρόκειται για μια ομολογουμένως συναρπαστική διαδικασία, η οποία δεν έχει αλλάξει καθόλου στο πέρασμα του χρόνου και δεν περιέχει καθόλου χημικά, αλλά είναι για πολύ γερά στομάχια. Τι είστε τίποτα λουκίες? Χρειάζεται μέντα, φίλε? Για να λιποθυμίσω είμαι. Σόφο, πολύ σκληρός είσαι ρε. Είσαι καλά? Τα μέλες μετά δεν μπορώ, δεν είμαι καλά. Όπως μας εξήγησαν, τα δέρματα μπαίνουν πρώτα στις άσπρες δεξαμενές που περιέχουν νερό, αλάτι, ασβεστόλιθο και ακαθαρσίες από περιστέρια. Ναι, καλά ακούσατε. Ακαθαρσίες από περιστέρια για το λόγο του ότι περιέχουν αμμονία και η αμμονία μαλακώνει τα δέρματα, ενώ τα υπόλοιπα συστατικά αφαιρούν τα λίπη και τις τρίχες. Στη συνέχεια μεταφέρονται στις χρωματιστές δεξαμενές, οι οποίες περιέχουν φυτικές βαφές. Πορτοκαλί από τυχαίνα, κόκκινο από παπαρούνες, κίτρινο από σαφράν, πράσινο από μέντα, καφέ από κέδρο και μαύρο από κάρβουνο. The animals were stopped to eat meat. The animals, the skin they come from the slaughterhouse. Goat, sheep, cow. Άμα τον κάνουμε μια τρίπλα θα μας βρει, λες? Αυτός, ναι. Εμείς μας μυρίζει αυτό. Να δούμε αν θα μας βρει. Τρέχουμε να ξεφύγουμε από τον δικό μας. Ξεφύγαμε από τον πρίχτη. Πού είναι? Στρίψε αριστερά δεξιά να το κάνεις. Φεύγοντας από το βυρσοδεψίο, ο οδηγός μας ήταν κάπου απασχολημένος, οπότε βρήκαμε ευκαιρία να του ξεφύγουμε.
Έχουμε ξεποδαριαστεί. Είναι πραγματικά χάος εδώ η Μεντίνα στο Φες. Άπειρα, χιλιάδες στενάκια που ξεκινάνε από αλλού, καταλήγουν αλλού. Νομίζω ότι μόνο σου πολύ δύσκολο να προσανατολιστείς και να βγάλεις άκρη. Δηλαδή έχει ώρες που γυρνάμε και πάλι περνάμε από στενά που δεν έχουμε ξαναπάει. Σίγουρα χρειάζεται βοήθεια κάποιου ντόπιου ή να περιπλανηθείς μέχρι να βρεις αυτό που θέλεις. Λουκανικούμπες με τις μυγούμπες. Πού να φας τέτοιο φιλαράκι εδώ. Μέχρι τη Μερζούκα δεν θα φτάσουμε. Πολύ θα το ήθελα πάντως να ξέρεις. Η σφίκα πάει σύννεφο. Παρόλο που θέλαμε να δοκιμάσουμε αρκετά πράγματα, ήμασταν πολύ συγκρατημένοι για να μην έχουμε τίποτα παρενέργειες και χαλάσουμε το υπόλοιπο ταξίδι. Ο Σόφος ούτε πλησίασε, όχι να φάει. Εδώ. Καμίλα. Πόσο, 50? Άτυχη. Δεις, κάμελ. Είχε πλέον νυχτώσει και είχαμε καλύψει πολλά χιλιόμετρα περιπλάνησης στα σοκάκια του Φες. Διαλέξαμε λοιπόν ένα από τα καλύτερα εστιατόρια της πόλης για να το γιορτάσουμε, μιας και πέρα από το πρωινό δεν είχαμε φάει τίποτα άλλο όλη μέρα. Θα φάμε ή θα μας φάει? Πάμε, αλλά μετά ξέρουμε. Θα μας φάει. Μετά τι έχει το πρόγραμμα? Τέζα. Έχει λίγο και μέσα, μην τον βάλω κανένα χέρι. Εγώ λέω λίγο... Θα το γράψει ρε. Να το τραβήξουμε λίγο. Δεν το έχω γράψει. Άμα δεν είναι...